Να ευχαριστήσω καταρχήν τον Σύλλογο Ευρυτών και τον Κώστα τον Κατσιμίδια, γιατί με έφερε σε επαφή με πολύ σπουδαίους ανθρώπους. Θέλω να ξέρετε ότι ουσιαστικά ο Σύλλογος και η Παράσταση στηρίζουν το τμήμα, γιατί του δίνουν μία προβολή, γιατί εμείς εκτός από την θετική μας πρόθεση δεν συμβάλαμε σε κάτι άλλο σε αυτό το εξαιρετικό αποτέλεσμα που θα θαυμάσουμε όλη την Κυριακή. Και νομίζω ότι αυτό το κάνανε και τους ευχαριστώ από καρδιάς εκφράζοντας και τους συναδέλφους μου, επειδή βλέπουν ότι ως τμήμα κάνουμε μια προσπάθεια να έχουμε μια σχέση διαδραστική και εξωστρεφή προς την τοπική κοινωνία, όσο μπορούμε και στον χώρο της εκπαίδευσης και γενικότερα. Και επειδή εκ του τίτλου, Τμήμα Γλώσσας, Φιλολογίας και Πολιτισμού Παρευξήνιων Χωρών, ο παράγοντας πολιτισμός είναι εκείνος που προϊονίζει πολύ καλές συνεργασίες στο μέλλον, γιατί εξάλλου το χορόδραμα που θα δούμε την Παρασκευή αποτελεί ένα εξαιρετικό δείγμα της λαϊκής κουλτούρας της περιοχής. Και οι μελέτες που έχουμε κάνει στο τμήμα μας σε επιστημονικό επίπεδο αποδεικνύουν ότι η λαϊκή κουλτούρα είναι το στοιχείο του διαπολιτισμικού διαλόγου που μπορούμε να αξιοποιήσουμε, αναπτύσσοντας τον επιστημονικό και τον ευρύτερο διάλογο με τους γειτονικούς μας λαούς. Βλέπουμε ότι από μελέτες που έχουμε κάνει υπάρχουν λαϊκά παραμύθια με κοινές λειτουργίες, υπάρχουν κοινές παροιμίες, κοινές εκφράσεις. Επομένως, νομίζω ότι βλέποντας το πάθος, την οργανωτικότητα και τη συστηματικότητα των συγκεκριμένων ανθρώπων, μπορούμε να προσδοκούμε ότι θα μας επιτρέψουν να ανταποδώσουν την χάρη που μας κάνουν, συμπεριλαμβάνοντας το τμήμα μας στην προσπάθεια αυτή, να τους συγχαρούμε, να τους ευχηθούμε τέτοιες σπουδαίες δουλειές και στο μέλλον και να πούμε ότι είμαστε δίπλα τους έτσι κι αλλιώς, γιατί για μας ο λαϊκός πολιτισμός και στο πλαίσιο της πολιτισμικής θεωρίας είναι πλέον στην εποχή μας που εξελίσσεται τόσο ραγδαία ως πολυπολιτισμική και πολύχρωμη. Είναι το σταθερό σημείο αναφοράς, ο λαϊκός πολιτισμός, για την σταθερότητα των ατομικών και συλλογικών ταυτοτήτων. Σας ευχαριστώ πολύ.